Δεν είναι puzzle προφανώς, αλλά είναι κάτι που ήθελα να δοκιμάσω από την πρώτη καραντίνα και επιτέλους πήρα απόφαση. Είναι diamond painting, δηλαδή ζωγραφική και είναι διαμάντια και δεν έχω ξανακάνει ποτέ. Είμαι πυρετό και θα έπρεπε να είμαι σοριασμένη σε κάποιο κρεβάτι αυτή τη στιγμή, αλλά μόλις ήρθε και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Θα τα ανοίξω. Λοιπόν, αυτό υποτίθεται... Ναι, έπρεπε να πάρω ένα μικρότερο φυσικά για πρώτη δοκιμή, αλλά τέτοια είμαι. Είναι λίγο μεγαλούτσικο. Λοιπόν, αυτό έχει κάτι πάρα πολύ μικρά, ψήρες όμως, νούμερα και αριθμούς εδώ πάνω σε όλο αυτό, γιατί αυτό πρέπει να γεμίσω. Υπάρχουν αυτά τα σακουλάκια με το αντίστοιχο νούμερο, που δεν καταλαβαίνω ακριβώς ποιο πάει που, γιατί εδώ έχει γράμματα και αριθμούς. Δεν βγάζω ένα. Δεν βγάζω ένα. Έγινε βρε! Παίρνεις αυτό ρε παιδί μου, το οποίο γράφει πάνω DH542 Παύλα 17. Εγώ ούτε D βλέπω, ούτε H βλέπω. Κάτι δεν κάνω καλά προφανώς. Εδώ τα λέει τα χρώματα. Εδώ. Ναι. Ας πούμε αυτό που ήτανε. Αυτό εδώ. DH542-17. Δεν ξέρω. Αυτό ίσως εννοεί το 17. Είναι το νι. Παίρνεις λέει, ας πούμε αυτό. Το βάζεις μέσα, το απλώνεις τα διαμαντάκια ας πούμε σε αυτό το δοχιάκι. Μετά παίρνεις αυτό το σαν στυλό που είναι. Έχει και ένα πραγματάκι εδώ το οποίο δεν έχω καταλάβει τι είναι ακριβώς. Σιλικόν, πυλός, δεν ξέρω, κερί ίσως. Παίρνεις λέει λίγο από αυτό, συμπάς το διαμαντάκι από το σχαράκι με αυτό το πραγματάκι εδώ και πας και το βάζεις εκεί που είναι το νι. Ξέρω εγώ, που είναι το νι, εδώ ας πούμε έχει ένα νι. Έπρεπε να έχω πάρει μικρότερο. Μπορεί να έχω κάνει λάθος. Δεν έπρεπε να το βάλω αυτό τόσο μεγάλο. Δεν έπρεπε. Μετά από αρκετές βαθιές ανάσες επιστρέφω. Λοιπόν, διάβασα πόσο γίνεται ακριβώς αυτό. Αυτό εδώ κάτω από αυτή τη διαφάνεια, όλο αυτό έχει κόλλα επάνω. Οπότε αυτό το κερί είναι τελικά, χρησιμοποιείται για να μπορέσεις πιο εύκολα να τσιμπήσεις τα διαμαντάκια. Τα οποία πας και τα κολλάς σε αυτή την επιφάνεια που έχει ήδη κόλλα. Λέει ότι δεν πρέπει να το τραβήξεις όλο αυτό εξ αρχής, θα το κάνεις κομμάτι σιγά σιγά. Και θα ξεκινήσω εδώ τώρα. Και θα δούμε ρε παιδί μου, εντάξει. Θα δούμε πώς θα πάει. Τόσο μικρά είναι αυτά. Αυτό είναι το νύχι μου, έτσι. Αυτό είναι το νύχι μου. Και έχω μικρά νύχια γενικώς. Είναι τόσο μικρά αυτά. Εδώ είναι τα νούμερα που σας έλεγα με το χρώμα. Δηλαδή αυτό
Είναι το 19 το R, όλο αυτό εδώ πέρα. Είναι το 19, που είναι αυτό το σακουλάκι και αυτό το σακουλάκι και αυτό το σακουλάκι και εκείνο το σακουλάκι και δεν ξέρω πόσα άλλα σακουλάκια. Αυτό είναι το δοχιάκι που λέγαμε, το κεράκι, το στυλό πραγματάκι, αυτό δεν ξέρω τι είναι, η αυτή του η πλευρά δεν ξέρω τι είναι, θα μάθουμε όμως. Και εδώ πέρα είναι αυτό το nylon που λέγαμε, που το τραβάς και εδώ πέρα, αυτό εδώ από κάτω, λέμε, είναι κολλάει. Η εικόνα είναι ωραία βέβαια, είναι νύχτα, φεγγαράκια, αστεράκια, ξέρω εγώ. Είναι βέβαια όλα σχεδόν, όχι όλα, πολλά είναι μαύρα. Θα δούμε. Δεν ξέρω αν θα αντέξω και πόσο, αλλά θα το ξεκινήσουμε. Για πάμε. Θέλω απλά να πω ότι αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια έχουν μία flat πλευρά και μία με εξογκωματάκια, ας πούμε. Και πρέπει να τα πιάσεις από την... όχι τη flat. Η flat πρέπει να κολλήσει στο χαρτί. Που σημαίνει ότι, ας πούμε, αυτά με τι θα τα γυρίσω. Δηλαδή, το βλέπετε. Δεν μπορείς να τα πιάσεις αυτά. Τσιπιδάκι χρειάζομαι. Αν θελήσετε να ξεκινήσετε diamond painting, οπωσδήποτε χρειάζεται τσιπιδάκι και εάν είστε, δεν ξέρω αν ισχύει για όλους, αλλά για όσους είστε άνω των 40 όπως, θα χρειαστεί και μεγενθετικός φακός. Δεν βλέπω τίποτα δεν βλέπω. Λένε ότι τα puzzle είναι της υπομονής και δύσκολη και αυτά, αλλά μιλάμε για ένα άλλο level αυτομαστιγώματος εδώ, έτσι. Δεν ξέρω. Δεν το ζω αυτό, έτσι. Δεν το ζω αυτό. Τι λες τώρα? Και αυτό εδώ το κομματάκι μου πήρε 25 λεπτά μαζί με το να γυρίσω τα διαμαντάκια σε αυτό εδώ, τέλος πάντων. Σχεδόν ένα σχαράκι ολόκληρο μου πήρε. Αυτό. Που σημαίνει ότι όλο μαζί αυτό εδώ το πράγμα, όλο, γυαλίζει τρελά τώρα, το ξέρω, αλλά έτσι λίγο για να αντιληφθούμε το μέγεθος, θα μου πάρει ατελείωτες ώρες. Επίσης, θεωρώ ότι η τέχνη σε αυτό το πράγμα είναι να τα βάλεις, εκτός από το να τα βάλεις θέση τους, να τα βάλεις και σε ευθείες. Εγώ τα έχω λίγο πετάξει, δεν είναι σε απόλυτες ευθείες. Νομίζω ότι όσο καλύτερος είσαι, ας πούμε, τόσο πιο ίσια τα κάνεις όλα αυτά. Δύσκολα είμαστε. Αυτό είναι το πρώτο σακουλάκι. Είμαι περίπου στη μέση, έχουν περάσει συνολικά 3,5 ώρες. Είμαι λοιπόν στη μέση του πρώτου σακουλακίου και έχω συνολικά 43. Και το κομματάκι που έχουμε φτιάξει είναι αυτό εδώ πέρα.
από το τσακ. Τελείωσε το ένα, μένουν άλλα 42. Επίσης τελείωσε το μαύρο χρώμα εδώ και θα πάω προς τα πάνω τώρα. Θα κάνω αυτό που λέει G και είναι το νούμερο 13. Θα αλλάξουμε πάρα πολύ από το τέρμα μαύρο, θα πάμε στο λίγο πιο πράσινο μαύρο. Μεγάλη ποικιλία τα χρώματα. Επίσης, αυτό με το τσιμπιδάκι και το να το γυρνάς ένα δεν χρειάζεται. Μπορείς να τα βάλεις λίγα στο σκαφάκι, να παίρνεις όσα είναι στην κανονική πλευρά, στην πλευρά που θέλεις τέλος πάντων, και μετά κάνεις ένα... και γυρνάνε αυτά τα μισά. Ξαναπαίρνεις αυτό που θες. Δεν το σκέφτηκα. Ευτυχώς πρόλαβα και είπα ότι έχω πυρετό και μπορώ κάπως να το δικαιολογήσω, αλλιώς.
Και μετά την προσωρινή εγκεφαλική δυσλειτουργία που είχα και με έκανε να πιστέψω ότι το να παίρνεις το τσιμπιδάκι και να γυρίζεις ένα-ένα τα διαμαντάκια εδώ μέσα έχει λογική, τα πράγματα βαίνουν καλώς. Και από άποψη ταχύτητας και κυρίως από άποψη ψυχικής υγείας. Έχω να παρατηρήσω τα εξής προς το παρόν. Αυτό εδώ το κερί δεν θα μου φτάσει για όλο αυτό το πράγμα. Έχω ξοδέψει ήδη πάνω από το μισό και έχω κάνει το 1/12 όπως το υπολογίζω του σχεδίου. Έχω πάρει όμως κι άλλα έξτρα, φρόντισα, οπότε είμαι καλυμμένη από αυτό. Το τσιμπιδάκι μπορεί να μην χρησιμοποιείται εκεί που εγώ νόμιζα, αλλά βοηθάει στο να βάζεις, να διορθώνεις λίγο τα διαμαντάκια, να τα βάζεις λίγο στη θέση τους αν έχουν ξεφύγει. Βοηθάει αυτό πάντως, χρειάζεται. Τώρα στο κυρίως θέμα μας, νομίζω ότι έκανα κακή επιλογή όντως, πρώτης δοκιμής. Έπρεπε σίγουρα να πάρω ένα πολύ μικρότερο και με περισσότερα χρώματα. Δηλαδή, αν ξανά έκανα την πρώτη μου επιλογή, κάτι τέτοιο θα έπαιρνα, ένα έτσι χρωματιστό αρκετά και το πολύ τόσο σε μέγεθος, το πολύ. Για να κάνω το 1/12 από αυτό, ελπίζω να φαίνεται, το κάνω και λίγο έτσι, για να δείτε όλη την εικόνα. Έβγαλα και τη ζελατίνα έτσι για να μην γυαλίζει τόσο πολύ. Και αυτό εδώ πέρα το 1/12 που έκανα, μου πήρε 17 ώρες. 17 ώρες. Που σημαίνει ότι με μέσο όρο 1 τρίωρο την ημέρα περίπου θα μου πάρει κανένα δίμηνο. Παραπάνω. Δεν είχα τέτοια πρόθεση εγώ αρχικά. Και καταλήγω στο ότι είτε με το αρχικό σύστημα τσιμπιδάκι γυρνάμε, είτε χωρίς, αυτό εδώ το πραγματάκι θα μου φάει τη ζωή. Θα μου φάει τη ζωή. Είμαστε πλέον στις 24 ώρες που ασχολούμαι. Ας πούμε ότι έχω κάνει το μισό. Έχω κάνει λίγο παραπάνω από το μισό. Δεν ξέρω ακριβώς. Έχω ανοίξει πολλά και διάφορα σακουλάκια εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Κανένα όμως δεν έχει τελειώσει, πέρα από εκείνο το πρώτο, του μαύρου. Βέβαια μαύρα έχω άλλα 6, οπότε δεν λέει κάτι αυτό. Λέω, ίσως αν καθίσω άλλες 128.000 ώρες, ίσως τελειώσει αυτό το πρώτο τέταρτο του όλου. Κανονικά η συσκευασία έχει μέσα αυτά τα σακουλάκια εδώ, για να βάζεις τα περισσεύματα ας πούμε. Εγώ όμως κατέληξα σε αυτά εδώ τα υπέροχα φανταστικά πολύχρωμα μανταλάκια, τα οποία είχα φυσικά, τα έχω για πολυμπάγκ και τέτοια. Γιατί αυτό το σακουλάκι εδώ πέρα δεν είναι βολικό για μένα. Κολλάνε όταν πας να το ανοίξεις και να ξαναβάλεις το σχαράκι πετρούλες, κολλάνε αυτές στο νάιλον και δεν πέφτουν εύκολα. Και επίσης αυτό το σακουλάκι δεν γράφει τα υπερπολίτιμα νουμεράκια επάνω, τα οποία χρειάζεσαι ξανά και ξανά και ξανά. Οπότε καταλήξαμε σε αυτό το αριστούργημα εδώ.
Επίσης έχω βάλει ένα χαρτί εδώ, γιατί στην άκρη, γιατί σε διάφορα σημεία αυτό το πράγμα κολλάει, εδώ όπως βλέπετε εδώ ας πούμε, και έτσι όπως κινούμε κολλάει το χέρι, σηκώνεται όλο αυτό το πράγμα μαζί και δεν περνάμε καλά. Και έχω βάλει και αυτό το χαρτάκι εδώ, γιατί γυαλίζει και αυτό και δεν βλέπω. Αυτά προς το παρόν, θα συνεχίσουμε και καλή μας τύχη. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι έγινε. Σήμερα πήγα να κάνω μερικά ψώνια και πόσο έγινε και σκόνταψα πάνω σε αυτά τα υπέροχα βαζάκια που κουμπώνουν το ένα πάνω στο άλλο, μικρούτσικα έτσι πολύ ωραία. Και θυμήθηκα ότι έχω μαζέψει πάρα πολλά σακουλάκια και πάρα πολλά κλειψάκια και τέτοια και τα σακουλάκια σκίζονται, αυτά που είχε μέσα η συσκευασία είπαμε δεν με βολεύουν και τα σχετικά.
και αναγκάστηκα να τα αγοράσω. Δεν είναι τέλειο? Έχω βάλει και το νουμεράκι απ' έξω. Είναι φανταστικά. Το ανοίγεις εδώ πέρα, τσακ. Το νούμερο 11, ξέρω εγώ, το βάζεις στο σχαράκι και δουλεύεις. Επίσης, και μεγενθητικός φακός. Εντάξει. Είμαι πάρα πολύ μπροστά, το ξέρω. Εννοείται ότι όλα αυτά είναι περιττά, δεν τα... Μάλλον, περιττά όχι, δεν είναι απαραίτητα, μπορείς και χωρίς. Αλλά εγώ πιστεύω ότι βοηθάνε και να το κάνεις πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Μόνο αυτό. Και είτε με εξυπηρετήσουν είτε όχι στο τέλος, εσείς δεν θα το μάθετε γιατί τα αγόρασα και θα τα υπερασπίζομαι μέχρι τέλους. Τώρα, στο θέμα μας. Εδώ μου έχουν μείνει πάρα πολύ λίγα κενά, τα οποία βέβαια είναι από 5-6 σακουλάκια πετρούλες, αλλά οκ. Θα τελειώσει αυτό σήμερα, πηγαίνει πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα. Δηλαδή αυτό μου πήρε συνολικά 29 ώρες. Ξέρω δεν ακούγεται καλό, αλλά εγώ περίμενα να μου πάρει τις διπλάσιες. Οπότε πάμε καλά. Θα το τελειώσω αυτό σήμερα, το 1/4 και έχουμε τα υπόλοιπα 3. Και θα δω πώς θα πάω. Τώρα σκεφτόμουν μήπως κάνω μόνο μαύρο. Θα δω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Πάντως, πιστεύω ότι θα τελειώσει νωρίτερα από ό,τι υπολόγιζα. Είμαι αισιόδοξη. Δεν έχω καταλήξει ακόμα αν είναι κάτι σαν χόμπι που μου αρέσει εμένα και θα το ξαναέκανα ευχαρίστως ή όχι. Ακόμα είμαι σε δίλημμα, διχάζομαι. Δεν ξέρω.
χθες από εδώ, η οποία ενθουσιάστηκε τόσο πολύ με αυτό και την ιδέα όλου αυτού, που μου βούτυξε το εργαλειάκι από το χέρι και ξεκίνησε να φτιάχνει μόνη της. Έκατσε σύνολο 1-2. Άρχισε λοιπόν λέγοντας ότι αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δημιουργικό, και επειδή η κίνηση που απαιτεί είναι μηχανική και δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι τίποτα, είναι και φοβερά αγχολητικό. 1 ώρα μετά, η ίδια φίλη άρχισε να αναστενάζει. 2 ώρες μετά, έφυγε από εδώ ένα ψυχικό και σωματικό ράκος. Και αυτά είναι τα ίδια ακριβώς στάδια που περνάω και εγώ κάθε φορά που κάθομαι να ασχοληθώ με αυτό το πραγματάκι. Έκανα αυτό εδώ το κομματάκι και σταμάτησα για 5 μέρες, γιατί απελπίστηκα, το μίσησα θανάσιμα αυτό, ήθελα να το πετάξω, να σβήσω τα βίντεο και να προσποιηθώ ότι δεν έγινε ποτέ στη ζωή μου αυτό το πράγμα. Συνήλθα όμως και το ξανά έπιασα. Έχω φτάσει στις 40 ώρες πλέον και έχω τελειώσει με το μαύρο. Έχω κάνει όλο το μαύρο. Τελειώνοντας το μαύρο, διαπίστωσα ότι έχουν περισσέψει 2 ολόκληρα σακουλάκια, σφραγισμένα, συν κάτι ψηλά. Τα σακουλάκια του μαύρου, υπενθυμίζω, ήταν 7, που σημαίνει, λέγανε μέσα ότι έχει σου δίνουν κάποια έξτρα, αλλά δεν φανταζόμουν ότι από τα 7 σακουλάκια θα χρειαστείς μόνο τα 5 και τα 2, ολόκληρα 2 είναι έξτρα. Φανταζόμουν κανένα μισό σακουλάκι παραπάνω να σου έχουνε, μήπως κάτι δεν πάει καλά. Τη ζελατίνα που λέγανε ότι να μην τη βγάλεις τελείως, ναι, την έχω πετάξει εδώ και πάρα πολλές ώρες. Καλά πήγε και αυτό. Δεν ξέρω αν το τελευταίο κομμάτι που θα έχει μείνει εδώ πέρα θα κολλάει ή θα έχει χαλάσει. Το καλύπτω κάθε φορά που τελειώνω, που σταματάω, αλλά δεν ξέρω αν αυτό βοηθάει. Και μόνο περνώντας ο χρόνος θα δείξει και θα φανεί. Δεν είναι καλό αυτό. Τέλος, εγώ να πω ότι θα ξεκινήσω να κάνω αυτό το κομμάτι και μετά θα το πηγαίνω, θεωρώ, κάπως περιφερειακά από έξω προς το κέντρο, γιατί για άλλη μια φορά διαπίστωσα ότι δεν μπορείς να προχωρήσεις αν δεν φτιάξεις τις άκρες, γιατί δεν έχεις που να ακουμπήσεις τα χέρια σου. Κολλάει όλο αυτό το πράγμα. Έκανα αυτά εδώ τα σημεία έτσι, που δεν είναι καθόλου βολικό. Οπότε αναγκαστικά να ξεκινήσω από εδώ και θα ανεβαίνω ή θα πηγαίνω προς τα μέσα, κάπως έτσι θα πάει η κατάσταση. Μέχρι ότου ξαναπάθω. Εάν με ξαναπιάσει η απελπισία που με έπιασε τις προηγούμενες μέρες, δεν σας ξέρω, δεν με ξέρετε, δεν έγινε ποτέ αυτό, το έχω παρατήσει, το έχω πετάξει, τα φιλιά μου και χάρηκα που τα είπαμε. Δεν θα πεθάνω κιόλας γι' αυτό. Εντάξει, αγχολητικό, τα νεύρα μου είναι κρόσια. Αυτά, για να δούμε.